όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, άχρη θανάτου, και έλαβε το στέφανο της ζωής. Η Εκκλησία τον τιμά ως μάρτυρα του Χριστού και προσφέρει μαρτυρικό παράδειγμα του ως τρόπο ζωής για όλους εμάς τους χριστιανούς, οι οποίοι καλούμαστε να μένουμε πιστοί άχρη θανάτου. Kyrie,
οδούς ανθρώπης, τη μακαρία ελπίδα της αιωνίου ζωής, τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν, καταξίωσον ημάς αγαθέ, ένα οικιασμό και ούτωσή, τη Θεία επιτελέσει με τυχεία της απόλαυσης του μελούσης μακαριότητος. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι και εις χώρας αληθείας οδηγούμενοι, και τη δόξα και την ευχαριστία αναβαίνουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Υγιαή και τους αιώνας των αιώνων. Μήτης των αμήτων, μήτης των δυναμένων, ημίν συνηθήνε, αλλήλους πίνονται, τα στήρας ορθοί πάντες. Δείψομαι ένα θόλι στα σχήρα του και κυκλώσω το θυσιαστήριό σου, Κύριε, που ακούσαμε φωνής ενέσεώς σου και διηγήσαστε πάνω τα ονομασία σου. Κύριε, η αγάπη σας πρέπει ανήκω σου και το χειρόματο δόξη σου. Μη συναπορέσει με τα στεγόν την ψυχή μου και με τα ανδρών μάλλον τη ζωή μου. Όλα η χερσία ευλογία, δεξιά των επίσης δώρο. Εγώ δεν έλεγα και εμπορεύτη, μήτρωσε με Κύριε και ελεησόν με. Ο πούς μου εστί, εν ευθύτητη, εν εκκλησίες, ευλογήσεσαι Κύριε. Εν ειρήνη